Ενώ από το 1944 μέχρι σήμερα προτάσεις ονομαστικής ψηφοφορίας κάνουν τα κόμματα που αντιτίθεται σε ένα νομοσχέδιο για να εκθέσουν την κυβερνητική πλειοψηφία, εμείς που λέγαμε ναι, κάναμε έτοιμα ονομαστικής ψηφοφορίας για να εκθέσουμε τη Νέα Δημοκρατία. Με το αίτημα ονομαστικής ψηφοφορίας κατετέθη την Τρίτη στις 9 το βράδυ. Η Νέα Δημοκρατία έχει ήδη τοποθετηθεί για του εισηγητού της ότι ψηφίζει όχι στο νομοσχέδιο. Έχει ήδη τοποθετηθεί στο ότι είναι αντισυνταγματικό το νομοσχέδιο για 10 λόγους, υιοθετώντας την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ. Έχει ήδη τοποθετηθεί ότι θα φέρει καταστροφή, ότι δεν είναι σωστό, ότι είναι δημοκρατικό, ότι είναι το ένα, ότι είναι το άλλο. Το πρωί όταν πήγε από τη Δράτη στη Βουλή είναι άλλο κλίμα. Έχουν καταλάβει στη Νέα Δημοκρατία ότι θα έχουν πρόβλημα. Έχει βγει ο Κυριάκος Μητσοτάκης σε ένα ραδιόφωνο και λέει ότι το νομοσχέδιο είναι πολύ καλό και δεν καταλαβαίνω ότι το ψηφίζουμε. Και το κυριότερο, και εδώ δίνω μπράβο στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Εγώ θέλω να πάτε ειλικρινείς με τους πολιτικούς μου αντιπάλους και πιστεύω ότι αν δεν μάθουμε να ξεχωρίζουμε τους ανθρώπους στην Ελλάδα δεν θα έχουμε ποτέ μέλλον. Πρέπει να λέμε αυτό που κάνουμε σωστά. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης χθες έπαιξε τρομερό ρόλο στο αρέσει της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί? Γιατί ενώ η γραμμή της Νέας Δημοκρατίας είναι όχι γιατί δεν ψηφίζουν οι φοιτητές, ανεβαίνει ο Κυριάκος πάνω και λέει ναι, γιατί δεν ψηφίζουν οι φοιτητές. Και το χειροκροτάγαμε αν είδε το βίντεο με τα μανίας ή του λαού. Είναι δημοκράτες να μην παγωμένοι. Στη Βουλή συνηθίζεται όταν μιλάει τηλευθείων ως κόμμα να του χειροκροτούν δικοί του. Πριν του κουκουέ δεν χειροκροτούν ποτέ κανέναν τον αρχηγό του. Εμείς χθες χειροκροτάγαμε τον Μητσοτάκη για να δείξουμε ότι αυτό που λέμε Μητσοτάκη θα το κλαίμε εμείς. Οι δημοκράτες είχαν μείνει ξεροί, γιατί ξέρουν τώρα ότι ο Μητσοτάκης είναι εκτός γραμμής και ο Σαμαράς μπορεί και να τον διαγράψει. Μπορούσε να τον διαγράψει? Όχι. Γιατί αν τον διέγραφε, δεν θα διέγραφε μόνο τον Μητσοτάκη, θα με διαγράψει και τους άλλους τρεις που θα ψήφισαν σε μισή ώρα ναι. Γιατί αποκλείται να αφήνουν τον Μητσοτάκη να πάρει μόνο αυτή τη δόξα ότι μόνο αυτός μάχεται για την αναβάθμιση των πανεπιστημίων και ότι περασπίζει μια σωστή αλλαγή. Γιατί θα είχαν πρόβλημα στην δική του εκλογική βάση όλη αυτή. Άρα λοιπόν ξαφνικά ο Σαμαράς είναι μπροστά σε ένα δίλημμα. Ή λέω όχι και έχω βαστημένη τη ΔΑΠ και διαγράφω την εξυγχρονιστική μου πτέρυγα, ή του αφήνω και κάνω ότι δεν είδα ότι είπα ναι και γίνομαι μπάχαλο και πάω στη ΔΕΘ και με ρωτάνε μόνο για αυτά, ή ψηφίζω ναι με κάπου εύσημο τρόπο και πάω παρακάτω. Ευτυχώς για τον κύριο Σαμαρά επέλεξε το δεύτερο. Σωστή πράξη, σοφή πράξη, ανέβηκε και ο κύριος Σαμαράς στην εκτίμησή μου, το ξεκαθαρίζω. Γιατί έδειξε ότι την κρίσιμη στιγμή, όσο παράλογος και αν φαινόταν μέχρι τότε, κατάλαβε ποιο ήταν το ορθόν. Και ψήφισε ναι. Παραλαμβάνω, αλλαγές δεν υπήρξαν. Ούτε παζάρι υπήρξε, ούτε πήρε 2 στα 3 ο Σαμαράς, τίποτα. Αυτά είναι παραμύθια τη καλή μα. Άδειξα από τα κείμενα. Αυτά λένε μόνο προπαγάνδα, οι γραφίδες. Καμία τέτοια διαγράμμιση επιτυχής δεν υπήρξε. Ό,τι έφερε Διαμαντοπούλου από την αρχή και ό,τι είχαμε προσυμφωνήσει στις επιτροπές, αυτό ψηφίστηκε μέχρι το τέλος. Δεν πήρε τίποτα απολύτως. Νομίζουν οι νεοδημοκράτες ή του αντινιούς γραφείς ότι πήρε. Τίποτα δεν πήρε απολύτως. Και αυτό παραλαμβάνω με τα γραπτά εδώ. Όχι με το τι λέει ο καθένας στο μυαλό του και του λέει να πει το κόμμα που τον πληρώνει. Λέω για κάποιες γραφίδες εφημερίδες. Λοιπόν, και ο νόμος ψηφίστηκε. Και καλώς ψηφίστηκε και ελπιδοφόρο ότι ψηφίστηκε και είμαι πολύ περήφανο που ψηφίστηκε και αυτό έπρεπε να γίνει και τώρα το πιο σημαντικό απ' όλα και γι' αυτό παραλαμβάνω ανέβηκε ο κ. Σαμαράς και μπράβο που το έκανε έστω και έτσι. Γιατί τώρα το περιθώριο όλων αυτών για να κάνουν ανταξίες στα πανεπιστήμια και να τα κλείσουν για τα κέντρα είναι πάρα πολύ μικρό. Γιατί ήταν διαφορετικό το μεγάλο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και ο ενδυνάμει επόμενος πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς να λέει όχι σε αυτόν τον νόμο, άρα έχουν νομιμοποιητική βάση να κάνουν φασαρίες και να περιμένουν με την ενδεχομένη κυβερνητική αλλαγή θα αλλάξει ο νόμος. Και άλλο τώρα που και ο Σαμαράς δεσμεύτηκε αυτόν τον νόμο, άρα και να γίνουν εκλογές και να αλλάξει η κυβέρνηση, αυτός ο νόμος θα ισχύει στα πανεπιστήμια. Καταλαβαίνετε πόσο μεγάλη είναι η διαφορά? Πλέον είναι απομονωμένοι αυτοί που θέλουν φασαρία. Είναι μόνο ακροαριστεροί και κανένας άλλος. Και οι φοιτοπατέρες φυσικά. Αυτό είναι το μεγάλο κέρδος της ημέρας και δεν θα μπορούσε να έχει επιτευχθεί εάν δεν ψήφιζε ναι και η Νέα Δημοκρατία. Ήταν πολύ κρίσιμη αυτή η απόφαση. Μπράβο Σαμαρά που έκανε σωστή στάθμιση και άλλαξε ψήφο. Μπράβο στον Κυριάκο Μητσοτάκη που έπαιξε το ρόλο που έπαιξε, για μένα ανέβηκε πολιτικούς πόντους πολλούς. Αλλά θα μας επιτρέψετε, χωρίς σύγχρονος αλεξονίας, να σας πω ότι τίποτα από αυτά δεν είχε συμβεί εάν δεν είχαμε παίξει και εμείς το ρόλο που παίξαμε όχι μόνο χθες, αλλά όλα αυτά τα 3 χρόνια, βάζοντας